Έχοντας στο ταμείο του περίπου 2,1 δισεκατομμύρια ευρώ, το επιχειρησιακό πρόγραμμα Περιβάλλον Αειφόρος Ανάπτυξη αποτέλεσε το βασικό εργαλείο χρηματοδότησης έργων προστασίας του περιβάλλοντος στη χώρα από το 2007 μέχρι και σήμερα. Το ΕΠΕΡΑ 2007-2013 είχε ως στρατηγικό στόχο την προστασία και αναβάθμιση του περιβάλλοντος, ώστε αυτό να αποτελέσει το υπόβαθρο για τη βελτίωση της ποιότητας ζωής των πολιτών, αλλά και σημαντικό παράγοντα προώθησης της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας. Οι βασικοί στόχοι του ΕΠΕΡΑ στην παρούσα προγραμματική περίοδο 2007-2013, θεματικές ενότητες όπως τις αποκαλούμε, είναι κυρίως η συμμόρφωση της χώρας στις οδηγίες που αφορούν τα υγρά και τα στερεά απόβλητα, είναι έργα διαχείρισης προστατευόμενων περιοχών Natura 2000, είναι ενεργειακές αναβαθμίσεις δημόσιων κτηρίων, είναι μεγάλα έργα και είναι έργα τα οποία είναι καινοτόμες παρεμβάσεις όπως οι τηλεθερμάνσεις. Με όχημα τα 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ που προέρχονται από κοινοτικούς πόρους και τα 317 εκατομμύρια ευρώ από εθνικούς πόρους, το ΕΠΕΡΑ έθεσε ως βασικούς θεματικούς στόχους του για όλη αυτή την περίοδο τη χρηματοδότηση έργων που συμβάλλουν στη συμμόρφωση της χώρας στις κοινοτικές οδηγίες για στερεά και υγρά απόβλητα και έργων διαχείρισης των προστατευόμενων περιοχών Natura 2000, την ολοκλήρωση μεγάλων έργων, καθώς και μια σειρά παρεμβάσεων, όπως για παράδειγμα την τηλεθέρμανση πόλεων. Το ΕΠΕΡΑ χρηματοδότησε καινοτόμες παρεμβάσεις όπως είναι τα έργα των τηλεθερμάσεων, τα οποία χρησιμοποιούν την ενέργεια της ΔΕΗ που προκύπτει από τους υποσταθμούς που βρίσκονται στη Δυτική Μακεδονία για χρήση τηλεθέρμανσης στις συγκεκριμένες περιοχές. Οι περιοχές που έχουν εξυπηρετηθεί από αυτή την παρέμβαση είναι περιοχές της Δυτικής Μακεδονίας, στις οποίες επικρατούν πολύ χαμηλές θερμοκρασίες το χειμώνα, είναι περιοχές του Αμυντέου, περιοχές της Κοζάνης, περιοχές του Πτολεμαΐδας και περιοχές της Φλόρινας. Επιτυχημένο παράδειγμα τηλεθέρμανσης είναι το έργο το οποίο κατασκεύασε η ΔΕΤΥΠ στην περιοχή της Πτολεμαΐδας, το οποίο τελικά κατάφερε να δώσει απόλυτο περιβαλλοντικό αποτύπωμα στην περιοχή και ταυτόχρονα να μειώσει δραστικά το κόστος θέρμανσης των απλών πολιτών. Μέσα σε διάστημα 7 ετών, το ΕΠΕΡΑ κατάφερε να αφήσει στο μέγιστο βαθμό το περιβαλλοντικό του αποτύπωμα, αξιοποιώντας με τον καλύτερο τρόπο τους διατηθέμενους ευρωπαϊκούς και εθνικούς πόρους. Σημαντικά έργα και υποδομές φέρουν τη σφραγίδα του επιχειρησιακού προγράμματος Περιβάλλον Αειφόρος Ανάπτυξη, όπως η σταδιακή αποκατάσταση των χωματερών σε όλη τη χώρα, ώστε να αποφύγει η Ελλάδα περαιτέρω πρόστιμα που προκύπτουν από απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου ως ποινή για υποβάθμιση του περιβάλλοντος, έργα αποχέτευσης και εγκαταστάσεων επεξεργασίας λιμάτων και αναβάθμισης των ήδη υπαρχόντων μονάδων βιολογικού καθαρισμού, την ενίσχυση της προστασίας των περιοχών Natura 2000, την εφαρμογή των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας σε δημόσια κτίρια, την υλοποίηση καινοτόμων παρεμβάσεων με χρήση τηλεθέρμανσης. Το ΕΠΕΡΑ χρηματοδότησε έργα φύσης, τα οποία αποσκοπούσαν κυρίως στη διατήρηση και στην φύλαξη των προστατευόμενων περιοχών Natura 2000 και συγκεκριμένα χρηματοδότησε 27 φορείς διαχείρισης προστατευόμενων περιοχών με ένα συνολικό προϋπολογισμό 108 εκατομμυρίων ευρώ. Παράλληλα, υλοποίησε και εκπώνησε διάφορες μελέτες, οι οποίες ήταν ή ειδικευμένου θεματικού αντικειμένου στην κάθε μία από αυτές τις περιοχές, ή διαχειριστικά σχέδια, ή διάφορες άλλες μελέτες και σχέδια διαχείρισης, τα οποία αποτελούν μία βάση δεδομένων για την επόμενη προγραμματική περίοδο, ώστε να μπορέσει η χώρα να προστατεύσει και τις υπόλοιπες περιοχές, οι οποίες δεν τύχαναν προστασίας μέχρι τώρα από καμιά αρμόδια υπηρεσία. Το κλείσιμο των μεταλλίων αμοιάντου Βορείου Ελλάδος βρίσκει μια περιοχή 4.144 στρεμμάτων να θυμίζει σε ελληνιακό τοπίο. Βρισκόμαστε στο έτος 2000, τη χρονιά που η μονάδα εξόρυξης και επεξεργασίας αμοιάντου στο Ζιδάνι διακόπτει οριστικά τις δραστηριότητές της. Είναι η χρονιά όπου ο αμίαντος χαρακτηρίζεται ως ένα από τα 10 πιο καρκινογόνα υλικά. Ένα από τα σημαντικότερα έργα που χρηματοδοτήθηκαν από το ΕΠΕΡΑ την τελευταία προγραμματική περίοδο αλλά και την περασμένη ήταν το έργο της περιβαλλοντικής αποκατάστασης των μεταλλίων αμοιάντου Βορείου Ελλάδας. Για 20 χρόνια που γινόταν εκμετάλλευση του υλικού εκεί για την παραγωγή του αμοιάντου, εναποτέθηκαν πάνω από 3 εκατομμύρια τόνοι σκύρων,
τα οποία για προφανέστατους λόγους είχαν αρνητικές επιπτώσεις στο περιβάλλον. Σε ακτίνα 40 χιλιόμετρων τα πάντα κινδυνεύουν. Η πόλη της Κοζάνης, ο ποταμός Αλιάκμονας, οι 1.760 κάτοικοι 4 γειτονικών χωριών. Μετά λοιπόν από το σταμάτημα του εργοστασίου και τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπήρχε εστία μόλυνσης σε όλη την περιοχή. Ένα ανοιχτό ορυχείο, μία απόθεση η οποία είχε στήρα υλικά από αμίαντο και ένα εργοστάσιο το οποίο έμεινε στο έλεος του Θεού. 15 χρόνια μετά, η περιοχή σταδιακά αναγεννάται. Ένα από τα κορυφαία έργα περιβαλλοντικής αποκατάστασης σε ευρωπαϊκό επίπεδο ξεκινά και γίνεται σημείο αναφοράς για ολόκληρο τον κόσμο. Μία ανοιχτή πληγή στα σπλάχνα της Κοζάνης αρχίζει να αποκαθίσταται, δίνοντας θέση της στο πράσινο. Με την ολοκλήρωση του έργου αποκατάστασης αποθέσεων των μεταλλίων αμοιάντου Βορείου Ελλάδος, πέφτει η αυλαία σε μια αμαρτωλή ιστορία που ξεκίνησε το μακρινό 1935. Μέσα σε 24 μήνες, ένα νέο δάσος με 800.000 δέντρα και θαμνώδη φυτά μετατρέπουν τα ανενεργά μεταλλεία αμοιάντου Βορείου Ελλάδος σε ένα απέραντο πάρκο έκτασης 4.200 στρεμμάτων με πεύκα, ακακίες, λιγαριές, δρύς, οξιές και εκατοντάδες θάμνους, ενώ ένα επιφανειακό δίκτυο αυτόματης άρδευσης 430 χιλιόμετρων αναλαμβάνει το πότισμά τους. Ο κεντρικός κρατήρας του μεταλλείου μετατρέπεται σε τεχνητή λίμνη, περίπου 125 στρεμμάτων, ενώ μια νησίδα στο κέντρο γίνεται το φυσικό καταφύγιο για τα πουλιά. Τα ωφέλη για την περιοχή είναι ουσιαστικά περιβαλλοντικά. Σταμάτησε μια εστία μόλυνσης για την περιοχή και βέβαια το μεγάλο πρόβλημα που ουσιαστικά ανακοινούσαν διάφοροι ήταν το ζήτημα της μόλυνσης του ποταμού Αλιάκμονα, της τεχνητής λίμνης Πολυφύτου, από την οποία ιδρεύεται η πόλη της Θεσσαλονίκης. Αυτό που απομένει είναι η απομάκρυνση των υλικών αμοιάντου από κτίρια και εξωτερικές επιφάνειες, η τελική διάθεση των αποβλήτων αμοιάντου σε χυτά εντός του μεταλλείου και η κατεδάφιση των κτιρίων. Η επιχείρηση θα ξεκινήσει από τον καθαρισμό του κύριου κτιρίου του εργοστασίου αμοιάντου, των κτιρίων της διοίκησης, των μηχανημάτων και των αποθηκευτικών χώρων, με ειδικές σύγχρονες μεθόδους, ώστε να ξυλωθούν και να ανταφιαστούν σε νέο χώρο υγειονομικής ταφής. Πέρα από την αποκατάσταση του κτηρίου, προβλέπεται και η κατασκευή χώρου υγειονομικής ταφής αμοιάντου, όπου οτιδήποτε θα υπάρχει από το κτίριο που θα πρέπει να το ενταφιάσουμε, θα πηγαίνει κατευθείαν εκεί, που είναι σε πάρα πολύ μικρή απόσταση από το εργοστάσιο, από αυτό το κτίριο, και ευελπιστούμε ότι αυτό το έργο που είναι αναπτυξιακό θα μπορέσει να βοηθήσει ευρύτερα την περιοχή. Έτσι, ολόκληρη η περιοχή θα περάσει στα χέρια των πολιτών, με την περιφέρεια να αναλαμβάνει τον έλεγχο του νέου δάσους για τα επόμενα 20 χρόνια, με συνεχείς μετρήσεις ακτινοβολίας, όπως ορίζει η νομοθεσία, αλλά και επιπλέον σχέδια για την ανάπτυξη ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, κυρίως φωτοβολταϊκών. Η αισθητική βελτίωση είναι σαφέστατη στην περιοχή. Ήταν ένα κάτασπρο τοπίο και το έχουμε πρασινίσει. Με στρατηγική θέση πολύ κοντά στον ποταμό Αλιάκμονα και την τεχνητή λίμνη Πολυφύτου, τα πρώην μεταλλεία αμοιάντου στο Ζιδάνι μετατρέπονται σε μια πράσινη, επισκέψιμη έκταση, δίνοντας ανάσα ανάπτυξης στην περιοχή.
Η υγειονομική ταφή είναι η σύγχρονη μέθοδος για την ελεγχόμενη και οργανωμένη διάθεση των αποβλήτων στο έδαφος, σε χώρους υγειονομικής ταφής αποβλήτων, τους γνωστούς χιτά. Πρόκειται για ειδικά επιλεγμένους, σχεδιασμένους και εξοπλισμένους με όλα τα αναγκαία έργα υποδομής χώρους που διασφαλίζουν την προστασία του περιβάλλοντος. Η υλοποίηση μέσω του ΕΠΕΡΑ 2007-2013 του σχεδιασμού διαχείρισης αποβλήτων της περιφέρειας Ηπείρου σε ό,τι αφορά τον νομό Ιωαννίνων ήταν ένα μεγάλο στοίχημα και ταυτόχρονα ένα από τα σημαντικότερα περιβαλλοντικά έργα του νομού. Το πρώτο βήμα για την ορθολογική διαχείριση των αστικών αποβλήτων του νομού έγινε στην περιοχή Ελληνικό Ιωαννίνων με τη δημιουργία χιτά, όπου πλέον μεταφέρεται το σύνολο των αστικών αποβλήτων της περιοχής. Η προηγούμενη κατάσταση ήταν μια χωματερή στα όρια του Δήμου Ιωαννιτών, πολύ κοντά στην πόλη και κοντά στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και το Πανεπιστήμιο, η οποία λειτουργούσε πάνω από 60 χρόνια, δεχόμενη και στερεά και υγρά απόβλητα και χωρίς να λαμβάνει καμία πρόνοια για το περιβάλλον. Η χωρητικότητα του χιτά ανέρχεται στις 814.000 κυβικά μέτρα και εκτιμάται ότι μπορεί να καλύψει τις ανάγκες μιας δεκαετίας, ενώ με ένα ευρύ και πετυχημένο πρόγραμμα ανακύκλωσης και τη λειτουργία της εγκατάστασης επεξεργασίας, ο χρόνος αυτός αναμένεται να αυξηθεί σημαντικά και ο χιτά να μετατραπεί σε χώρο υγειονομικής ταφής υπολειμμάτων. Ο προϋπολογισμός κατασκευής του έργου ανήλθε στα 12 περίπου εκατομμύρια ευρώ, με την προμήθεια του εξοπλισμού να αγγίζει το 1 εκατομμύριο, ενώ στο 1,5 εκατομμύριο φτάνει ο προϋπολογισμός για την οδό πρόσβαση στο χιτά. Ήδη από τα τέλη του 2011 το έργο βρίσκεται σε πλήρη λειτουργία και ουσιαστικά πρόκειται για ένα νέο, σύγχρονο χιτά υψηλών προδιαγραφών. Το έργο κατασκευής του χιτά ελληνικού σχεδιάστηκε για να καλύψει τις ανάγκες συλλογής και επεξεργασίας των στερεών απορριμμάτων της περιφέρειας του νομού Ιωαννίνων, καθώς μέχρι εκείνη την εποχή, περίπου το 2000 που σχεδιάστηκε, λειτουργούσαν περί τις 115 ανεξέλεγκτες χωματερές. Ο χιτάς στην περιοχή Ελληνικού σχεδιάστηκε για να εξυπηρετεί τους 170.239 κατοίκους του νομού Ιωαννίνων με διάρκεια ζωής 10 έτη. Η ετήσια ποσότητα αποβλήτων που διατίθεται κυμαίνεται μεταξύ 54.000 τόνων για το πρώτο έτος λειτουργίας το 2011 και 65.000 τόνων για το έτος λήξης της λειτουργίας του το 2030, οπότε όμως αναμένεται να δέχεται πλέον μόνο υπολείμματα μετά από ανακύκλωση και άλλη επεξεργασία. Η πρώτη φάση λειτουργίας περιελάμβανε την κατασκευή λεκάνης εναπόθεσης των απορριμμάτων, όλα τα απαραίτητα έργα υποδομής, από το δίκτυο συλλογής και τη μονάδα επεξεργασίας τραγισμάτων, μέχρι τα έργα διαχείρισης του βιοαερίου, τα έργα αντιπλημμυρικής προστασίας και τα έργα περιβαλλοντικής παρακολούθησης. Σχεδιάστηκε και κατασκευάστηκε η πρώτη φάση του χιτά ελληνικού, το οποίο περιλάμβανε την κατασκευή μιας λεκάνης που θα δεχόταν τα απορρίμματα του νομού Ιωαννίνων για περίπου μια δεκαετία, σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία που είχαμε την εποχή εκείνη. Την επεξεργασία των υγρών αποβλήτων που βγαίνουν από την ταφή των απορριμμάτων και τη διαχείριση του βιοαέριου. Ένας σύγχρονος χώρος διάθεσης αποβλήτων σχεδιάζεται με γνώμονα τη διασφάλιση συνθηκών ευστάθειας ανάγλυφου, διαθέτει σύστημα στεγάνωσης για την αποφυγή ρύπανσης των υπογείων υδάτων, σύστημα αντιπυρικής προστασίας, δίκτυα απορροής ομβρίων υδάτων, σύστημα διαχείρισης των στραγγισμάτων, σύστημα διαχείρισης του παραγόμενου βιοαερίου και σύστημα ελέγχου παρακολούθησης. Το έργο στην περιοχή του Ελληνικού καταλαμβάνει συνολική επιφάνεια περίπου 118 στρεμμάτων, με το χιτά να εκτείνεται σε 72,5 στρέμματα. Ο χώρος δέχεται μόνο μη επικίνδυνα αστικά απόβλητα, ενώ ειδική μέριμνα λαμβάνεται για την είσοδο, τον έλεγχο και την εναπόθεση ειδικών αποβλήτων. Η δημιουργία της λεγόμενης λεκάνης εναπόθεσης των αποβλήτων
ήταν ίσως το σημείο κλειδί, το πρώτο σημαντικό βήμα για τη σωστή λειτουργία του χιτά. Η απόθεση της πρώτης τρώσης αποβλήτων αποτελεί ένα από τα πιο ευαίσθητα σημεία στη λειτουργία του χιτά, αφού ελοχεύει ο κίνδυνος καταστροφής της στεγανοποιητικής μεμβράνης ή και της αργύλου και διάρρηξης του δικτύου συλλογής τραγισμάτων. Το έργο θεωρείται πετυχημένο. Από τον Νοέμβριο του 2011 που ξεκίνησε η δοκιμαστική λειτουργία, λειτουργεί σε πλήρη ανάπτυξη, δέχεται όλα τα απορρίμματα του πρώην νομού Ιωαννίνων. Η συνολική εκτέλεση των εργασιών για την ολοκληρωμένη κατασκευή του χιτά στο ελληνικό περιελάμβανε μία σειρά παρεμβάσεων από τα έργα εισόδου, την περίφραξη, το ζυγιστήριο, το κτίριο διοίκησης, τη δεξαμενή πυρόσβεσης και τα έργα επεξεργασίας στραγγισμάτων. Ο σχεδιασμός του συστήματος διαχείρισης των στραγγισμάτων έλαβε χώρα με στόχο τη μέγιστη δυνατή προστασία του περιβάλλοντος από τα παραγόμενα στραγγίσματα. Ο πολίτης από τη στιγμή που ωφελείται του περιβάλλον, θεωρώ ότι ωφελείται και ο πολίτης, διότι τόσα χρόνια ανεξέλεγκτα που αποτίθενται τα σκουπίδια, όλα τα υποπροϊόντα διάσπασης διοχετεύονταν στο περιβάλλον, άρα και στο νερό, στο έδαφος. Άλλωστε, απαραίτητη προϋπόθεση για τη σωστή λειτουργία του χιτά είναι η όσο το δυνατόν μικρότερη παραγωγή στραγγισμάτων, κάτι που επιτυγχάνεται με το σωστό σχεδιασμό του χιτά και καθημερινή μέριμνα με στόχο να μην υπάρχουν κυλώματα στην επιφάνεια του απορριμματικού αναγλύφου, όπου θα λιμνάζουν τα επιφανειακά νερά, αλλά αντίθετα να εξασφαλίζεται πάντα μία μικρή κλίση, ώστε αυτά να συλλέγονται στις περιμετρικές τάφρους αποστράγγισης και να απομακρύνονται. Ήδη από τις αρχές του 2000, η διαχείριση των στερεών αποβλήτων στην περιφέρεια Ηπείρου παρουσίαζε σοβαρά προβλήματα. Η αποκομιδή και η διάθεσή τους είχε εξελιχθεί στο μεγάλο βραχνά για τις τοπικές αρχές και τους κατοίκους, με τα πρώτα σοβαρά προβλήματα τόσο στο περιβάλλον όσο και στη δημόσια υγεία να κάνουν την εμφάνισή τους. Το 2004, ένα χρόνο πριν υπάρξει πρώτη καταδικαστική απόφαση από το Δικαστήριο Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων οριζόντια για τις χωματερές, η ομάδα εργασίας για το θέμα των χωματερών που ορίστηκε από τον τότε Υπουργό Περιβάλλοντος κατέγραψε και αξιολόγησε την επικινδυνότητα 3.066 χωματερών. Από αυτές, περισσότερο από τις μισές ήταν ενεργές. Το ΕΠΕΡΑ ανάλαβε το μεγάλο βάρος για το σύνολο των χωματερών, των 3.000 περίπου χωματερών που είπαμε προηγουμένως. Συνολικά έγιναν έργα αποκατάστασης 850 χωματερών και οι δαπάνες για αυτά τα έργα ήταν της τάξης των 150 εκατομμυρίων ευρώ. Με την απογραφή που έγινε τότε για λογαριασμό του ΥΠΕΧΟΔΕ, λειτουργούσαν σε όλο τον νομό Ιωαννίνων 115 χώροι ανεξέλεγκτης διάθεσης αποβλήτων, χωρίς υποδομές ή οργανωμένη διαχείριση, αλλά με απλή απόρριψη αυτών χωρίς χωματοκάλυψη. Την ίδια ώρα η Ελλάδα, εξαιτίας της ανεξέλεγκτης διάθεσης των αποβλήτων, έβλεπε την απειλή των προστίμων από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο να πλησιάζει επικίνδυνα. Η ανάγκη για άμεσες ενέργειες με το κλείσιμο και την αποκατάσταση των χώρων ανεξέλεγκτης διάθεσης ήταν επιτακτική. Η περιφέρεια Ηπείρου ήταν από τις πρώτες και ίσως και η μοναδική περιφέρεια η οποία δεν πλήρωσε πρόστιμο, καθώς γνωρίζουμε ότι λόγω των ανεξέλεγκτων χωματερών υπήρχαν καταδικαστικές αποφάσεις για την Ελλάδα για τις χωματερές από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Κοινοτήτων. Από τις 250 χωματερές που υπήρχαν όταν ξεκίνησε αυτό το πρόγραμμα στην περιφέρεια Ηπείρου, με το έργο αυτό έχουν ολοκληρωθεί και αποκατασταθεί όλες. Όλη η πράξη υλοποιήθηκε το έτος 2013, ολοκληρώθηκε με επιτυχία στο συμβατικό χρόνο. Ως εκ τούτου εμείς τα καταφέραμε καλά. Η περιφέρεια Ηπείρου με τη χρηματοδότηση συγκεκριμένων δράσεων μέσω του ΕΠΕΡΑ 2007-2013 ανέλαβε να κλείσει σταδιακά τις ανοιχτές πληγές που υπάρχουν στην περιοχή από τις ανεξέλεγκτες χωματερές. Η πράξη με τίτλο «Αποκατάσταση Χαδά Περιφέρειας Ηπείρου» αφορά την αποκατάσταση 38 ανεξέλεγκτων χωματερών σε όλη την Ήπειρο. Οι εργασίες και οι αποκαταστάσεις έγιναν σε 16 διαφορετικούς δήμους,
Το σύνολο των χιλιόμετρων των οποίων έχουμε αποκαταστήσει ήταν περίπου στα 180 στρέμματα. Παράλληλα όμως έγινε και καθαρισμός των ευρύτερων περιοχών με τη συλλογή των σκουπιδιών στον χώρο αποκατάστασης. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η αποκατάσταση ενός από τους Χαδά στην περιοχή της Ιγουμενίτσας, ο οποίος από ανοιχτή πληγή μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα αλλάζει όψη και γίνεται ξανά αναπόσπαστο κομμάτι του φυσικού περιβάλλοντος στο οποίο ανήκε. Είχε προηγηθεί η κατασκευή όλων των απαραίτητων εργασιών για την πλήρη αποκατάσταση του Χαδά από τη στεγανοποίηση του απορριμματικού ανάγλυφου και τη διαχείριση των όμβριων υδάτων, μέχρι την πλήρη αποκατάσταση και την παρακολούθηση του αποκατεστημένου Χαδά. Όλες οι περιοχές έχουν καθαριστεί, δεν μολύνεται το περιβάλλον, δεν μολύνεται ο υδροφόρος ορίζοντας, δεν πλησιάζουν ζώα, είναι προστατευμένη περιοχή, έγιναν οι χώροι πιο καλέσθητοι και είναι πλέον καλύτερα και για το περιβάλλον και για τον άνθρωπο. Η εικόνα του σημερινού τοπίου δεν θυμίζει σε τίποτα την απογοητευτική εικόνα με τα απλωμένα σκουπίδια σε ένα κατά τα άλλα καταπράσινο περιβάλλον. Ο βιολογικός καθαρισμός Ηρακλείου Κρήτης είναι σήμερα μία από τις μεγαλύτερες εγκαταστάσεις καθαρισμού λιμάτων στην Ελλάδα και ίσως η πιο σύγχρονη στο μεσογειακό χώρο. Στο πλαίσιο ενός σχεδίου ολοκληρωμένης διαχείρισης των λιμάτων της ευρύτερης περιοχής του Ηρακλείου, το έργο της επέκτασης του βιολογικού καθαρισμού, δηλαδή της υφιστάμενης εγκατάστασης επεξεργασίας λιμάτων, ήταν το επόμενο μεγάλο βήμα. Τα προβλήματα που αντιμετώπιζε η ΔΕΙΑΗ και γι' αυτό έκανε αίτημα χρηματοδότησης από το ΕΠΕΡΑ ήταν ότι η εγκατάσταση επεξεργασίας λιμάτων, η οποία λειτουργούσε από το 1996, ήταν στα όρια της. Έπρεπε λοιπόν τα λίματα της περιοχής του Γαζίου, που είναι ένας δήμος όμορος με το Ηράκλειο, να επεξεργαστούν και αυτά. Θεωρήσαμε ότι η οικονομικότερη λύση, πλέον συμφέρουσα λύση, ήταν η επέκταση της υπάρχουσας ήδη μονάδας. Και γι' αυτό έγινε αίτημα στο ΕΠΕΡΑ, προκειμένου να κατασκευαστεί μια νέα μονάδα, η οποία θα μπορούσε να αντιμετωπίσει τα λίματα, τα οικιακά λίματα 30.000 περίπου κατοίκων της ευρύτερης περιοχής του Δήμου Γαζίου. Στο σύνολό του, η εγκατάσταση επεξεργασίας λιμάτων στο Ηράκλειο Κρήτης σηματοδοτεί το πέρασμα της χώρας από την εποχή των βόθρων και της ανεξέλεγκτης απόρριψης των λιμάτων σε θάλασσες, ποτάμια και λίμνες, σε μια σύγχρονη εποχή επεξεργασίας των λιμάτων και επαναχρησιμοποίησης του επεξεργασμένου νερού για άρδευση. Με την ολοκλήρωση αυτού του έργου επεξεργάζονται όλα τα λίματα της περιοχής του Γαζίου, που σας είπα, που είναι μια περιοχή με σοβαρή τουριστική υποδομή στη βόρεια ακτή της Κρήτης, και έτσι λίματα όλης αυτής της περιοχής δεν καταλήγουν στη θάλασσα. Τη χρηματοδότηση του έργου ανέλαβε το ΕΠΕΡΑ με ποσό ύψους 9.080.000 ευρώ, με φορέα υλοποίησης του έργου τη Δημοτική Επιχείρηση Ίδρευσης και Αποχέτευσης Ηρακλείου Κρήτης. Η νέα μονάδα για την επέκταση της υφιστάμενης εγκατάστασης επεξεργασίας λιμάτων χρησιμοποιεί την τεχνολογία των βιοαντιδραστήρων μεμβράνων, όπου ουσιαστικά χρησιμοποιεί τις μεμβράνες ως φυσικό φράγμα σε αιωρούμενα στερεά και μικροοργανισμούς. Είναι ενδεικτικό ότι από την πρώτη ημέρα λειτουργίας του, το 1996, ο βιολογικός του Ηρακλείου εξυπηρετούσε συνολικά 170.000 κατοίκους και 30.000 κυβικά μέτρα λιμάτων την ημέρα, ενώ με τη χρηματοδότηση του ΕΠΕΡΑ για την επέκταση της μονάδας αυξάνεται η δυναμικότητα κατά 14.200 κατοίκους και στα 36.000 κυβικά μέτρα λιμάτων ανά ημέρα. Η ποιότητα της επεξεργασίας των λιμάτων που δέχονται τα λίματα σε αυτή τη μονάδα, η οποία είναι, πρέπει να το πούμε, πρωτοποριακή και στο μέγεθος της μοναδική σε όλη την Ελλάδα, είναι η πρώτη που έγινε με αυτή την τεχνολογία. Η εκροή λοιπόν που παράγεται από αυτή την εγκατάσταση
Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για άρδευση και άρδευση ελαιώνων και αμπελώνων, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για άρδευση περιαστικού πρασίνου της πόλεως του Ηρακλείου. Η εγκατάσταση επεξεργασίας λιμάτων Ηρακλείου εξυπηρετεί πλέον τα οικιστικά συγκροτήματα των καποδιστριακών δήμων Ηρακλείου, Νέας Αλλικαρνασσού και του οικισμού Γαζίου, καλύπτοντας όλη την παράκτια ζώνη και τα ξενοδοχεία από τα λιμνοπεράσματα έως το αεροδρόμιο. Σημαντική πτυχή του έργου είναι ότι το επεξεργασμένο νερό είναι πλέον κατάλληλο και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για άρδευση αστικού και περιαστικού πρασίνου, σύμφωνα με τις προδιαγραφές νομοθεσίας, ενώ ήδη ένα τμήμα της εκροής χρησιμοποιείται για άρδευση αμπελώνων και ελαιώνων στην ευρύτερη αρδευτική περιοχή του οικισμού του προφήτη Ηλία. Άμεσα επωφελούμενοι οι αγρότες της περιοχής. Οι καλλιεργητές το περίμεναν, διότι είχαμε κάνει μια προεργασία γι' αυτό και είναι πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Μάλιστα, από ό,τι μας αναφέρουν, υπάρχει και διαφορά στην παραγωγή τους, πέραν του ότι αρδεύονται και υπάρχει άφθονο νερό, πέραν του το νερό αυτό εμπεριέχει και σε στοιχεία του άζωτο και φωσφόρο, τα οποία, όπως ξέρετε, λειτουργούν σαν λίπασμα στις καλλιέργειες και έχουν και από εκεί μια βελτίωση στις καλλιέργειές τους. Με τη λειτουργία του έργου επιτυγχάνεται η μείωση της μόλυνσης του περιβάλλοντος από τα υγρά οικιακά και αστικά λίματα, με αποκλεισμό της ανεξέλεγκτης διάθεσής τους. Η επαναχρησιμοποίηση του νερού που έχει καθαριστεί για άρδευση οδηγεί σε μείωση σπατάλης του νερού και η διάθεση των υπολείπων των λιμάτων γίνεται πλέον σύμφωνα με όσα προβλέπονται στις διεθνείς προδιαγραφές. Το ένατο νηπιαγωγείο Αγίου Δημητρίου είναι ένα από τα 75 βιοκλιματικά σχολεία που λειτουργούν ήδη στην Ελλάδα. Η βιοκλιματική αρχιτεκτονική λαμβάνει υπόψη το τοπικό μικροκλίμα, τον φυσικό ηλιασμό, τις οικολογικές αρχές, την προστασία του περιβάλλοντος, τη βιωσιμότητα με σκοπό την εξασφάλιση συνθηκών θερμικής και οπτικής άνεσης, αξιοποιώντας την ηλιακή και άλλες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Το ένατο νηπιαγωγείο Αγίου Δημητρίου αποτέλεσε ένα αντικείμενο υλοποίησης έργων με βιοκλιματικό σχεδιασμό για την εξοικονόμηση ενέργειας και τον περιορισμό των περιβαλλοντικών επιπτώσεων στα έργα, το οποίο υλοποιήθηκε από τον Οργανισμό Σχολικών Κτηρίων, που πλέον έχει απορροφηθεί από την Εταιρεία Κτηριακές Υποδομές ΑΕ. Οι μικροί μαθητές έχουν τη δυνατότητα να βιώσουν στην πράξη τα ωφέλη όσων μαθαίνουν στη θεωρία σχετικά με την εξοικονόμηση ενέργειας, αλλά και το σεβασμό στο περιβάλλον. Στο σχολείο του Αγίου Δημητρίου αξιοποιείται πλήρως ο σωστός σχεδιασμός προσανατολισμός, η σκίαση με πέργολες και περσίδες, η δημιουργία φυτεμένου δώματος, η βέλτιστη χρήση κατασκευαστικών υλικών. Επίσης επιτυγχάνονται οι άριστες συνθήκες διαβίωσης των μαθητών με τη χρήση αισθητήρων για θερμοκρασία του εσωτερικού του κτηρίου και του εξωτερικού χώρου, την ανίχνευση του διοξιδίου του άνθρακα για την ενεργοποίηση του αερισμού, αλλά και με τους ανιχνευτές κίνησης για την αυτόματη λειτουργία του φωτισμού. Βασικό στοιχείο είναι ο ενεργειακός του σχεδιασμός, έτσι ώστε να εξασφαλίζει την μείωση των δαπανών και την καλύτερη λειτουργία των χώρων του κτηρίου. Ο προσανατολισμός του και τα μεγάλα του ανοίγματα προσφέρουν ένα θερμικό κέρδος το χειμώνα και το καλοκαίρι έναν φυσικό αερισμό. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μειωμένη χρήση του φυσικού αερίου, πράγμα που μεταφράζεται σε μια αξιοσημείωτη μείωση κόστους. Ο φυσικός φωτισμός και ο φυσικός αερισμός των αιθουσών διδασκαλίας, της τραπεζαρίας και του χώρου ανάπαυσης των υπείων ρυθμίζεται σύμφωνα με τις ανάγκες και τις απαιτήσεις, με τα διπλά ή αλλοστάσια των χώρων και με τους ανοιγόμενους με ηλεκτροκίνητο μηχανισμό φεγγίτες στην υψηλότερη θέση της στέγης.
Η φύτευση στο δώμα αυξάνει κατά πολύ τις θερμομαγνητικές ικανότητες του κτηρίου και αυτό σε συνδυασμό με το πράσινο που υπάρχει στο περιβάλλον του σχολείου βελτιώνουν το μικροκλίμα της περιοχής, πράγμα που σημαίνει ότι μειώνονται οι θερμοκρασίες του περιβάλλοντος, απορροφάται το διοξείδιο του άνθρακα και βέβαια αυτό βελτιώνει και αισθητικά το χώρο. Οι μειώσεις στην κατανάλωση ενέργειας και υδάτινων πόρων αποτυπώνονται σε χαμηλότερο λειτουργικό κόστος για τον νηπιαγωγείο, ενώ παράλληλα το βιοκλιματικά σχεδιασμένο και κατασκευασμένο κτίριο έχει ως αποτέλεσμα και μειωμένο κόστος συντήρησης. Με την εγκατάσταση και σύνδεση φωτοβολταϊκών συστημάτων προκύπτουν και έσοδα στα σχολεία, τα οποία μπορεί να συνεισφέρουν στην κάλυψη άλλων λειτουργικών αναγκών. Δικαιωματικά το νοσοκομείο Καλαμάτας διεκδικεί τον τίτλο του πρώτου πράσινου νοσοκομείου της χώρας. Με τη συνδρομή του ΕΠΕΡΑ, τα τελευταία 3 χρόνια το Γενικό Νοσοκομείο Καλαμάτας υλοποιεί μια στρατηγική εξοικονόμησης ενέργειας αλλά και παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές, εξασφαλίζοντας έτσι ενεργειακή αυτονομία που προσεγγίζει το 30%, αλλά και μεγάλα οικονομικά ωφέλη για το νοσηλευτικό ίδρυμα. Το δίλημμα που είχε να αντιμετωπίσει το Γενικό Νοσοκομείο της Καλαμάτας ήταν υπό τις παρούσες συνθήκες να συνεχίσει να παρέχει υψηλού επίπεδου υπηρεσίες στους πολίτες και να μειώσει το ενεργειακό του κόστος όσο είναι δυνατόν. Επιπλέον, ευαισθητοποιημένοι όσον αφορά τα ζητήματα του περιβάλλοντος, έπρεπε να εφαρμόσουμε πρακτικές φιλικές προς αυτό. Ήδη υπολογίζεται άμεσα εξοικονόμηση κόστους πετρελαίου άνω του 50%, όταν το Ίδρυμα χρειαζόταν να δαπανίσει πάνω από 750.000 ευρώ ετησίως για προμήθεια πετρελαίου θέρμανσης, ενώ ταυτόχρονα πετυχαίνει δραστική μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα κατά 546,2 τόνους ετησίως. Με απλές κινήσεις, ένα μικρό επαρχιακό νοσοκομείο καταφέρνει, υλοποιώντας συγκεκριμένες δράσεις, να εξασφαλίσει μια μεγάλη εξοικονόμηση πόρων που αγγίζει το ποσό του 1 εκατομμυρίου ευρώ με 1.300.000 ετησίως. Τα αποτελέσματα σε ενεργειακό επίπεδο μπορούμε να πούμε ότι εξοικονομούμε περίπου τα 75% του πετρελαίου που καταναλώναμε τα προηγούμενα χρόνια, ήτι περίπου 300.000 ευρώ. Επίσης εξοικονομούμε και ηλεκτρική ενέργεια στο 25% της καταναλισκόμενης, περίπου στις 65.000 ευρώ. Το πρώτο βήμα έγινε με την εγκατάσταση ηλιοθερμικών συστημάτων για τη θέρμανση των χώρων του νοσοκομείου και την παραγωγή ζεστού νερού χρήσης, που κατέστησε τη Μονάδα Υγείας Καλαμάτας το πρώτο πράσινο νοσοκομείο της χώρας. Το έργο των ηλιοθερμικών περιλαμβάνει 235 ηλιακούς συλλέκτες στις στέγες του Γενικού Νοσοκομείου Καλαμάτας, οι οποίοι έχουν διασυνδεθεί με ένα δίκτυο μονωμένων σωληνώσεων, το οποίο και μεταφέρει το παραγόμενο θερμό νερό από τους ηλιακούς συλλέκτες προς το λεβιτοστάσιο του νοσοκομείου. Εκεί ακριβώς το παραγόμενο θερμό νερό από τα ηλιακά αποθηκεύεται στα ειδικά θερμοδοχεία αποθήκευσης νερού, έτοιμο προς χρήση. Οι πολίτες μέσα από τις δράσεις μας ωφελήθηκαν πολλαπλά. Το νοσοκομείο κατορθώνει με μειωμένους προϋπολογισμούς αυτό που έβαλε σαν στόχο, να διατηρήσει και να αυξήσει την ποιότητα των παραχωμένων υπηρεσιών προς τους πολίτες και ταυτόχρονα να μειώσει το ενεργειακό του αποτύπωμα στο περιβάλλον. Νομίζω ότι έτσι πετύχαμε τους στόχους μας που θέσαμε στην αρχή αυτού του προγράμματος, 4 χρόνια πίσω. Οι παρεμβάσεις για τη βιοκλιματική αναβάθμιση συνεχίζονται με τη θωράκιση των κτηριακών εγκαταστάσεων του νοσοκομείου και τον ελαιοχρωματισμό όλου του κτηρίου με ψυχρά υλικά, καθώς και με προσθήκη θερμομόνωσης στα δωμάτια της οροφής του κτηρίου. Θεωρώ χρέος όλων μας από τη θέση που βρισκόμαστε να αξιοποιούμε όλους τους δυνατούς πόρους και την τεχνολογία έτσι ώστε να προάγουμε το δημόσιο συμφέρον. Είναι προς όφελος όλων μας. Όχι άδικα, η Πτολεμαΐδα αποκαλείται ενεργειακή πρωτεύουσα της χώρας, αφού επί 60 και πλέον χρόνια αποτελεί το μεγαλύτερο ενεργειακό κέντρο της χώρας λόγω των θερμοηλεκτρικών σταθμών της περιοχής που εκμεταλλεύονται το λιγνίτη για την παραγωγή ενέργειας. 25 χρόνια μετά,
το επιχειρησιακό πρόγραμμα περιβάλλον αειφόρος ανάπτυξη μέσω του ΕΣΠΑ με τις δράσεις του στην περιοχή ήρθε να δώσει νέα όθηση σε αυτό που ονομάζουμε κοινωνική ευημερία. 2 μονάδες ηλεκτροπαραγωγής της ΔΕΗ συνδέονται με το σύστημα τηλεθέρμανσης Πτολεμαΐδας, ενώ ειδικοί αγωγοί συνολικού μήκους 34 χιλιόμετρων αναλαμβάνουν να ζεστάνουν μία ολόκληρη πόλη. Η τηλεθέρμανση ωφελεί τις πόλεις για 2 λόγους. Τις ωφελεί πρώτα-πρώτα περιβαλλοντικά, διότι δεν χρειάζονται οι λέβητες που έχουμε στα σπίτια μας πετρελαίου ή μαζούτ παλιότερα ή αερίου πλέον στις σύγχρονες πόλεις. Σβήνουν λοιπόν όλες αυτές οι καμινάδες από τις πόλεις, βελτιώνει λοιπόν δραματικά το αστικό περιβάλλον και επίσης λόγω της συμπαραγωγής θερμότητας και ηλεκτρισμού γίνεται εξοικονόμηση ενέργειας και επομένως μειώνονται και τα κόστη θέρμανσης. Σταδιακά, οι καυστήρες πετρελαίου της πόλης αποσύρονται. Οι πολίτες της περιοχής καλύπτουν πλέον τις καθημερινές τους ανάγκες για θέρμανση και ζεστό νερό όλο το 24ωρο μέσω της τηλεθέρμανσης, ενώ τα έξοδα προμήθειας καυσίμου και συντήρησης των καυστήρων αποτελούν πια παρελθόν. Επίσης, στις πόλεις με τηλεθέρμανση δεν κυκλοφορούν βιτιοφόρα, δεν χρειάζεται κανείς να συντηρεί, ο κάτοικος να συντηρεί καυστήρες, λέβητες ή να τους αντικαταστά και να τους πετά, διότι όλο το σύστημα λειτουργεί και συντηρείται από εμάς, από τη δημοτική επιχείρηση και επομένως και αυτό είναι μια πρόσθετη εξοικονόμηση. Το δίκτυο τηλεθέρμανσης συνδέεται με τον ατμοηλεκτρικό σταθμό της ΔΕΗ Καρδιάς και επεκτείνεται στο σύνολο των κατοικιών της πόλης με τη δημοτική επιχείρηση τηλεθέρμανσης Πτολεμαΐδας να αναλαμβάνει την υλοποίηση του μεγαλεπίβολου έργου. Τα έργα των τηλεθερμάνσεων είναι πολύ σημαντικά έργα υποδομής, τα οποία έχουν άμεσα περιβαλλοντικά, αλλά έχουν επίσης πολύ σημαντικά κοινωνικά και οικονομικά ωφέλη. Είναι ένα έργο το οποίο έχει προϋπολογισμό 27 εκατομμύρια, από τα οποία η δημόσια δαπάνη ανέρχεται σε 18 περίπου εκατομμύρια, με το υπόλοιπο ποσό να είναι η ίδια συμμετοχή της δημοτικής επιχείρησης της τηλεθέρμανσης Πτολεμαΐδας. Τα πρώτα αποτελέσματα, εκτός από ορατά, είναι και εντυπωσιακά. 3.817 νοικοκυριά απολαμβάνουν άμεσα τα ωφέλη της τηλεθέρμανσης. 13.159 ήδη συνδεδεμένα νοικοκυριά εξασφαλίζουν μια ασφαλή και επαρκή τροφοδοσία θερμότητας. Περιορίζεται κατά 1.600 ευρώ ανά έτος το κόστος θέρμανσης για κάθε νοικοκυριό σε σχέση με το αντίστοιχο κόστος πετρελαίου. Δημιουργούνται νέες θέσεις απασχόλησης τόσο στην κατασκευή όσο και στη λειτουργία του έργου. Σήμερα μια πόλη σαν την Πτολεμαΐδα, η Πτολεμαΐδα συγκεκριμένα, που θερμαίνει 15.000 διαμερίσματα, χώρους, θα χρειαζόταν 17.500 τόνους πετρελαίου και θα πλήρωνε αντίστοιχα 17,5 εκατομμύρια για αυτό. Στην τηλεθέρμανση πληρώνει 6,5 εκατομμύρια. Με το πέρασμα του χρόνου η εικόνα σε κάθε μία κατοικία ξεχωριστά αλλάζει δραματικά, ενώ τα πρώτα ωφέλη αντικατοπτρίζονται στην τσέπη των καταναλωτών. Με το μέσο ετήσιο κόστος αναδιαμέρισμα για τη χρήση πετρελαίου θέρμανσης να αγγίζει τα 1.243 ευρώ, η τηλεθέρμανση ήρθε να μειώσει στο 1/3 τα πάγια έξοδα μιας οικογένειας για θέρμανση, ζεστό νερό, μόλις στα 415 ευρώ. Σαφώς και έχουμε ωφεληθεί πολύ από το έργο της τηλεθέρμανσης στην πόλη μας. Όσον αφορά το οικονομικό μέρος, είναι πολύ πιο οικονομική η θέρμανση σε σχέση με το πετρέλαιο. Το κόστος της θέρμανσης υπολογίζουμε ότι έχει μειωθεί περίπου στο 1/3 σε σχέση με το κόστος που θα είχαμε αν είχαμε λέβητα πετρελαίου. Από το κεντρικό αντιλιοστάσιο που βρίσκεται στην είσοδο της πόλης, δεκάδες χιλιάδες διαμερίσματα, δημόσια κτίρια αλλά και επαγγελματικοί χώροι θερμαίνονται από τον κεντρικό καυστήρα του συστήματος και όχι πλέον από ατομικούς μέσω του ειδικού δικτύου μονομένων αγωγών που μεταφέρουν ζεστό νερό, η θέρμανση του οποίου γίνεται με την καύση ανθράκων. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι ίσως η πιο σημαντική ωφελιμότητα για τους κατοίκους που είναι ταυτόχρονα και οι βασικοί καταναλωτές. Είναι ενδεικτικό ότι ο εκμηδενισμός της καύσης πετρελαίου για τη θέρμανση της πόλης σημαίνει ταυτόχρονα ότι δεν εκπέμπονται στο περιβάλλον περισσότεροι από 56.000 τόνοι διοξιδίου του άνθρακα.
Καταρχήν όλα τα σχολεία της πόλης έχουν υποφεληθεί από την τηλεθέρμανση και έχουν μειώσει δραματικά τα λειτουργικά τους κόστη. Το Μποντοσάκιο νοσοκομείο, που μάλιστα είναι εκτός πόλης και κάναμε 3.500 μέτρα αγωγού για να το συνδέσουμε. Το κολυμβητήριο, που στις περισσότερες περιοχές της Βόρειας Ελλάδας τα κολυμβητήρια δυνατούν να λειτουργήσουν, αλλά λόγω της τηλεθέρμανσης το κολυμβητήριο Πτολεμαΐδας λειτουργεί κανονικότατα και όλο το χειμώνα. Έχουμε αυτή τη στιγμή 58 δημόσια κτίρια, τα οποία τηλεθερμαίνονται και περίπου 150.000 τετραγωνικά. Η σύνδεση του ατμοηλεκτρικού σταθμού της ΔΕΗ Καρδιάς και η επέκταση του δικτύου τηλεθέρμανσης στην περιοχή της Πτολεμαΐδας κατέστη δυνατή χάρη στην ένταξη του έργου στο ΕΠΕΡΑ ΕΣΠΑ 2007-2013 με εθνική και κοινοτική χρηματοδότηση κατά 65,06% του κόστους του, το οποίο άγγιξε συνολικά τα 27 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό που αφήνει όμως πίσω του είναι η καλύτερη ποιότητα ζωής των κατοίκων, η συμβολή στη βελτίωση του περιβάλλοντος με τη σημαντική μείωση εκπομπών ρήπων, καθώς επίσης και η πρόσθετη εξοικονόμηση συναλλάγματος από την υποκατάσταση του πετρελαίου. Η πρώτη εικόνα από το λεγόμενο και λαμπερόβουνο, τον Πάρνονα, είναι αυτό που ονομάζουν όσοι το αντικρίζουν για πρώτη φορά ένα ύμνο στη φύση. Εκεί ακριβώς όπου η φύση συναντά την ιστορία και η ιστορία την παράδοση. Ξεναγώ σε αυτό το συναρπαστικό ταξίδι ο φορέας διαχείρισης του όρους Πάρνονα και υγρότοπου Μουστού, που έχει αναλάβει το έργο της προστασίας και διαχείρισης αυτού του μαγευτικού οικοσυστήματος που εκτείνεται σε μία έκταση 1.140.892 στρεμμάτων και έχει χαρακτηριστεί ως μνημείο εθνικής φυσικής κληρονομιάς. Ουσιαστικά το ΕΠΕΡΑ ήταν το μέσο με τον οποίο πήραμε τις απαραίτητες χρηματοδοτήσεις ώστε να επιτευχθεί κυρίως ο σκοπός του φορέα. Ο οποίος σκοπός του φορέα είναι η διατήρηση του φυσικού περιβάλλοντος, η ενημέρωση, η ευαισθητοποίηση και η φύλαξη. Με όχημα το επιχειρησιακό πρόγραμμα περιβάλλον και αειφόρος ανάπτυξη 2007-2013 του ΕΠΕΡΑ, οι τοπικοί φορείς έχοντας στα χέρια τους ένα σημαντικό κονδύλι 3.400.000 ευρώ, ανέλαβαν να προστατεύσουν το όρος Πάρνονα και τον υγρότοπο Μουστού, διασώζοντας τη χλωρίδα και την πανίδα της περιοχής από την απόλυτη υποβάθμιση λόγω κυρίως της ανθρώπινης παρουσίας. Παράλληλα, με το πρόγραμμα για την προστασία και διατήρηση της βιοποικιλότητας της περιοχής, συγκεκριμένες δράσεις αφορούσαν στην περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση των κατοίκων και των επισκεπτών με εκδόσεις, εκθέσεις και τη λειτουργία 2 κέντρων ενημέρωσης. Έτσι, δημιουργήθηκε ένα εκτεταμένο καθεστώς προστασίας της περιοχής, όπου με το πέρασμα του χρόνου φύση και άνθρωπος έγιναν ένα. Ανοίξαμε τις πόρτες του φορέα, φωνάξαμε την τοπική κοινωνία κοντά, συνεργαστήκαμε με τους δήμους της περιοχής, τους συλλόγους και καταφέραμε να εναρμονιστούμε πλήρως και να φέρουμε τον κόσμο σε τέτοιο σημείο ώστε να μας βοηθήσει στην επίτευξη του σκοπού μας. Στόχος, η ανάσχεση της απώλειας και υποβάθμισης της βιοποικιλότητας της περιοχής όρους Πάρνονα και υγροτόπου Μουστού με την επίτευξη μιας ικανοποιητικής κατάστασης διατήρησης των ειδών και οικοτόπων με μεγάλο οικολογικό ενδιαφέρον καθώς και των αξιόλογων τοπίων. Ο προϋπολογισμός των έργων των οποίων έγιναν από το φορέα μας ήταν περίπου στα 3.400.000 ευρώ. Είναι 14 υποέργα ουσιαστικά, από τα οποία το φυσικό αντικείμενο καλύφθηκε 100%. Το οικονομικό αντικείμενο είχαμε μια απορρόφηση γύρω στο 90%, το οποίο 10% είναι οι εκπτώσεις οι οποίες πήραμε στην δημοπράτηση των έργων αυτών. Η προστατευόμενη περιοχή όρους Πάρνονα και υγρότοπου Μουστού μπορεί δικαίως να χαρακτηριστεί βοτανικός παράδεισος με μεγάλη οικολογική αξία, καθώς εκτιμάται ότι φιλοξενεί κοντά στα 1.000 είδη φυτών με εξέχουσα θέση να καταλαμβάνουν τα 84 ενδυμικά, απειλούμενα, σπάνια και προστατευόμενα είδη χλωρίδας με περιοχή εξάπλωσης μέσα στον ευρύτερο όγκο του Πάρνονα. Είναι ενδεικτικό ότι 12 από τα 80 είδη ορχιδέας του ελλαδικού χώρου, είδη σπάνια και προστατευόμενα από σχετική νομοθεσία, κρύβονται καλά στο φυσικό περιβάλλον της περιοχής,
όπου υπάρχουν περισσότεροι από 15 τύποι οικοτόπων, ορισμένοι από τους οποίους μοναδικοί ή ιδιαίτερα αξιόλογοι για τον ελλαδικό και τον ευρωπαϊκό χώρο. Ο πολίτης ωφελήθηκε πάρα πολύ με τη δημιουργία του φορέα, διότι κάναμε μία σειρά δράσεις, όπως ο οικολογικός τουρισμός, ο πολιτιστικός τουρισμός, μια που η περιοχή αυτή έχει ιδιαίτερο πολιτιστικό και φυσικό ενδιαφέρον. Η λίμνη Μουστού είναι ο πιο σημαντικός υγρότοπος της Ανατολικής Πελοποννήσου, με αξία ανεκτήμητη για την οικολογική ισορροπία της περιοχής. Αποτελεί το μοναδικό στην περιοχή σταθμό ξεκούρασης των μεταναστευτικών πουλιών που ακολουθούν τις ανατολικές ακτές της Ελλάδας. Ο υδροβιότοπος τα τελευταία χρόνια αποτελεί αγαπημένο προορισμό για τους Έλληνες και ξένους τουρίστες. Η επιτυχής προστασία και διατήρηση περιοχής ευθύνης του φορέα στα πλαίσια της αειφόρου ανάπτυξής της προϋποθέτει όμως και την ενεργή συμμετοχή της τοπικής κοινωνίας. Όλα αυτά έγιναν πράξη μετά από μια μεγάλη και άψογα συντονισμένη προσπάθεια όλων των στελεχών του ΕΠΕΡΑ, τα οποία κατάφεραν μέσα σε λίγους μήνες να βγάλουν το επιχειρησιακό πρόγραμμα από το τέλμα που είχε μπει λόγω της δυσμενούς οικονομικής συγκυρίας της χώρας και ουσιαστικά να πετύχουν ένα μικρό θαύμα, κερδισμένη πάνω από όλους η χώρα, αφού αυτό που εξασφαλίστηκε μέσω του ΕΠΕΡΑ ήταν να κλείσει η παρούσα προγραμματική περίοδος χωρίς την παραμικρή απώλεια κοινοτικών πόρων, ενώ ταυτόχρονα περιορίστηκαν στο ελάχιστο οι ανάγκες εθνικής χρηματοδότησης. Ο Δεκέμβριος του 2015 ήταν για όλους ένα σημαντικό crash test, όπου με μεθοδική δουλειά ξεπεράστηκαν αντικσοότητες τελευταία στιγμής και καταγράφηκε μια από τις πιο σημαντικές επιτυχίες. Και όλα αυτά μέσα σε ένα περιβάλλον όπου έτρεχε η υποχρέωση αναθεώρησης του προγράμματος μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα, αλλά και η ενεργοποίηση της επόμενης προγραμματικής περίοδου. Έτσι, το ΕΠΕΡΑ έκλεισε το ποσό του 1.767 ήδη σε ποσοστό 103% της μέγιστης κοινοτικής χρηματοδότησης, που ήταν 1.720 ευρώ. Δεν χάθηκε ούτε ένα ευρώ από κοινοτικούς πόρους. Ελαχιστοποιήθηκαν οι εθνικοί πόροι που απαιτούνται για να ολοκληρωθεί ο αρχικός σχεδιασμός των έργων περιβάλλοντος. Διαχύθηκε στην αγορά και δει στις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις ποσό άνω των 450 εκατομμυρίων ευρώ μετά την επιβολή των Capital Controls, ήδη μέσα σε διάστημα 3,5 μηνών. Μόνο το Δεκέμβριο του 2015 έγιναν πληρωμές σε φορείς του δημοσίου άνω των 200 εκατομμυρίων ευρώ, ενώ ολοκληρώθηκαν ακόμα περισσότεροι χαδά, με αποτέλεσμα να μειωθούν αντίστοιχα και τα πρόστιμα που είχαν επιβληθεί από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Το επιχειρησιακό πρόγραμμα Περιβάλλον και Αειφόρος Ανάπτυξη 2007-2013 χρηματοδότησε 3 χώρους υγειονομικής ταφής απορριμμάτων, την αποκατάσταση 298 χώρων ανεξέλεγκτης διάθεσης αποβλήτων, έργα αποχέτευσης και εγκαταστάσεων επεξεργασίας λιμάτων που εξυπηρετούν 400.000 κατοίκους σε όλη τη χώρα, την αναβάθμιση 13 υπαρχόντων βιολογικών καθαρισμών, 23 φορείς διαχείρισης προστατευόμενων περιοχών, παρεμβάσεις για δημιουργία 42 ενεργειακών σχολείων, 10 βιοκλιματικές αναπλάσεις δημοσίων ανοιχτών χώρων, 4 έργα τηλεθέρμανσης στη Δυτική Μακεδονία, τη διευθέτηση του ρέματος εσχατιάς για την εδιπλημμυρική θωράκιση της Αττικής. Το ΕΠΕΡΑ το 2007-2013 χρηματοδότησε πάνω από 3.500 έργα και παρεμβάσεις, ορίμασε μελέτες και δράσεις ώστε να μπορέσουν να ενεργοποιηθούν έργα στην επόμενη προγραμματική περίοδο, συντόνισε πάνω από 600 δικαιούχους, ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα και ταυτόχρονα αποτέλεσε πύλη εισόδου στο 2014-20, εφαρμόζοντας το περιβαλλοντικό κεκτημένο με πλήρως αναπτυξιακή διάσταση. Στρατηγικός στόχος του προγράμματος είναι η προστασία, αναβάθμιση και η μέγιστη δυνατή απολαβή αγαθών από το περιβάλλον, στοιχεία απαραίτητα ώστε να αποτελέσει το υπόβαθρο για την προστασία της δημόσιας υγείας, την άνοδο της ποιότητας ζωής των πολιτών, καθώς και βασικό παράγοντα βελτίωσης της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας. Με λίγα λόγια, η πραγματική σύγκληση με το ευρωπαϊκό περιβαλλοντικό κοινοτικό κεκτημένο.